Δεν είναι δικό μου. Ποιο είναι? Λοιπόν, παιδιά, να μην μαλακιστεί να παίξει τον μπάλα, έτσι. Ο Τσάκη ξεκινάει μια επίθεση, ο Ελβής συνεχίζει. Είναι μόνος του το κομπλάρι, ο Άγγελος και ο Δημαρχόπουλος περνάει μπροστά. Είναι με την περιοχή του Άγγελος. Κάνει το σούτ, ο Φώτης το δει. Ο τερματοφύλακας δεν το δώσει, το πάρει το έτσι. Ο το φέρνει μπροστά από όλους, κανονικά είναι offside, αλλά δεν έχουμε διαιτησία. Πήγε γκολ! Γκολ! Ποιος το βάλε? Μπράβο! Δεν τα ακούσαμε. Θα μπορέσουν οι άμπαλοι να συνέλθουν από αυτό το χτύπημα. Οι άχρηστοι. Ο Ελβής έχει την μπάλα και δίνει Ο στο τερματοφύλακας παίζει με το δοκάρι. Ο τερματοφύλακας των άχρηστων τον βλέπουμε εκεί. Παίζει το με το μούτσα του. Ο Ελβής περνάει με στα βέλια μου διάδομα. Παίρνει μπάλα. Κάνει σουτ. Να μαλάκα! Δεν πειράζει. Καλή προσπάθεια. Ναι ρε. Και Θα σου κάνω ένα zoom. Έτσι όπως έλεγε στο FIFA 2000, ρε. Αυτό το κόλ θα συζητήσει για πολλούς μήνες στα καφενεία. αυτό το κόλ θα Δεν ζουμάρει καλά ρε. πολλούς μήνες στα καφενεία. Μα τι κάνει τώρα. Πότε έπεσες? Μα καλά τι Όχι δεν το τράβηξα, τώρα άρχισα. Την θα κόκκι. κλείσει Ρε, τερματοφύλακα. Δημογγίκα. Τράβα ρε. Όχι, ρε, βαριέμαι τώρα. Έλα. Βλέπουμε τους οπαδούς εξαγριωμένους. Ο Φώτης τώρα. Φτιαγμένη είναι. Όχι ρε μάλα. Τους μαλάκες. Πάνε για Λιόν! Πάνε για Λιόν! Σκάσε. Το πλάγιο εκτελείται από το παιδί με τιμό. Κοντζίλα. Σεβέλης έχει την μπάλα. Δίνει το πλάκι. Για να δούμε τι θα κάνει ο αρχηγός της ομάδας. Περνάει έναν, περνάει δύο, περνάει 1013. Ο Άγγελος κόβει για επιτέλους μια σωστή κίνηση του Άγγελου. Και όχι, την ξαναχάνει. Ο Ελβίσης. Καπιέται. Η χρυσή μεταγραφή. Όχι. Ρε Ελβίση, η χρυσή μεταγραφή, έτσι. Να μαλάκα Ελβής. Το φίλησε. Εγώ ρε. Οι πούστες σε μιλάνε. Ναι, εσύ δεν πούστης μαλάκα. Τότε γιατί μιλάνε. Τι λες μωρέ μαλάκα. Ο Ελβής ο πούστης πες. Όποιος ξαναβρει θα τον γαμίσω, έτσι. Αυτό το πέρα το έχει η κάμερα, είναι ο Ελβής ο πούστης. Το βλέπετε ένας μαλάκας με μία μπάλα. Την είχε πριν την μπάλα. Γκολ! Ο Τσάκη είναι απογοητευμένος, αλλά τι να κάνει, έτσι είναι το κολοσπίκι. Και η άχρηστη Έτσι είναι όταν Τζούζι πονάει. Όταν Τζούζι πονάει. Όταν σε κόβει από πίσω. Ρε το μαλάκι. Θα το βάλουμε στο YouTube μαλάκα. Τάκι γρήγορα. Εκαμέ τερματοφύλακα. Ο Τσάκης στο κόρνερ. Για να δούμε, Βοπ. Στα χέρια του τερματοφύλακα. Ατομική προσπάθεια, δίνει στο Διαβελή. Ο Διαβελής είναι πίσω. Και ξανά μπροστά. Και ο Καλογερόπουλος επιτέλους κάνει κάτι σωστό στη ζωή του. Σώζει την μπάλα από τα δίχτυα. Βέβαια δεν έχουμε δίχτυα, αλλά δεν πειράζει. Τι να κάνουμε. Την Το σατανικό γέλιο. Ο Ελβής ο πούς έχει την μπάλα. Ο Σεβρής καλεύει εκεί. Ο Καλογερόπουλος έχει την μπάλα. Δοκιμάζει να περάσει ένα, γλιστράει μόνος του. Κοντζίλα. Ο Κοντζίλα έχει την μπάλα. Δίνει στο Τζάκι. Ο Κοντζίλα χάμ.
Γιατί ρε μαλάκα, μα δεν λέει πέντε. Δεν μιλάνε. Η Πούστης δεν μιλά, το λέω αυτό έτσι. Καλογερόπουλε, δείξε τι καλό έχουν οι δήμαρχοι που δεν το έχουν όλοι οι άλλοι. Παιδί που δεν βάζει γκολ. Μαλάκα, τσάκι εσύ έβγαλες. Δεν νομίζω να φαίνεται, αλλά είμαι με τους αριστερούς έτσι. Με τους ανάπηρους. Όχι με τους άμπαλους. Για πολύ κι άρχισε είναι ρε. Άγγελος. Ωραίος, κάνει και κάτι σωστό. Ο Διαβελής βρίσκει το Φώτη, το Άγγελο! Ο Άγγελος περνάει 1, 2 και ξανά τον ίδιο περνάει. Και ξανά τον ίδιο. Ο Τάκη! Γκολ! Σκάμε βάλει μουσικούλα, δεν μ' αρέσει εσείς. Έτσι γαμίσα τσούζι. Εντάξει, εντάξει. Πάμε 2 λεπτά. 2 λεπτά βάλε ρε. Τι ώρα είναι Νίκο? Τραβάς βίντεο. Τι ώρα είναι? Ρε, πάμε για καθυστερήσεις. Πάμε για τσάι. Ζωνάρα. Πάμε για καθυστερήσεις. Ζωνάρα. Ζωνάρα. Μισή ώρα καθυστερήσεις. Ναι, γιατί σταματήθηκε ο Ροναλντίνιο που έπαιζε και αναγκαστήκαμε να τον πάρουμε. Κάτι έτσι ρε και κουμπάει. Ο Τασόπουλος στο 6ο λεπτό των καθυστερήσεων. Τασόπουλος και ξανά Άγγελος, επιτέλους αυτό το παιδί να βάλει ένα γκολ και όχι. Ακόμα μία φορά ξεφτυλίστηκε. Γι' αυτό παιδιά, εγώ είμαι της άποψης όσοι δεν ξέρουν ποδόσφαιρο να μην παίζουν. Ας πούμε εγώ δεν ξέρω. Πιο καθαρό σου πάω τώρα. Είμαι ο Γεωργίου. Φιλαράκι, να με προσέξεις για να φας πούτσο. Να φας πούτσο. Ο Βότης κάνει για πρώτη φορά στη ζωή του κίνηση. Ο Ιβανόπουλος. Φάσε με ματοφύλακα κόκκινη στο Καλογερόπουλο. Καιρός ήταν. Είναι βαθμίδι κόκκινη. Κάτι μου λέει ότι μετά θα φάει πολύ ξύλο. Σταματάρε, μαλάκα. Λίδια, τον άφηγε.